Έλα Τάσο. Γιώργο έτσι μπράβο. Το γρήγορα Δημήτρη. Κάτω. Κάτε 30 άμα δεν έχουμε ζευγάρι. Κάτε 30. Κίνηση, δημιουργήστε χώρο για να πάρουμε την μπάλα. Κοντά Σταύρο με τον Δημήτρη. Πάσα ένα φίλο Παναγιώτη. Παναγιώτη, δεν ξεκινάτε έτσι. Τρέξτε κάτω με τον Κούρτη. Πάμε Τάσο, πήγαινε Τάσο. Χρήστο, πέτει να ξέρει να κάνει. Ωραία, μπράβο Χρήστο, δεν πειράζει. Φίλα, πες του, διώξε, εγώ. Γυρνάμε γρήγορα πίσω, τέλειο, τι κάνει Άρχισε το έξω, Κούρτη, έλα. Μην πέφτει, Αγγύρι, μην πέφτει. Γύρε μαμάκι, σταμάτα, βλέπει γρήγορα. Δεν πειράζει. Πάμε Γιώργο, άλλο πόδι, πάει και αριστερό. Δεν πειράζει, μάρκαρε Βασίλη. Μπάλα, μας πίσω βήματα. Τάσο! Παναγιώτη, στην άμυνα, μας πίσω βήματα. Βασίλη, σας θυμάμαι και δεν παίρνουμε παίκτη. Πώς σας είπα μέσα σας στείνετε, στο χώρο σας το μαρτάρετε. Τάσο, άισα Αγγύρι. Έβαλε στο τέρμα. Περιμένετε όλο το Χρήστο και το Γρήγορα κοιτάμε, μπροστά κοιτάμε. Άντε, Στέλιο! Πήγαινε Γιώργο, το κοιτάς Γιώργο. Έλα, πάμε Τάσο. Πάμε, δεν πειράζει, πάμε. Πιο καλή πάσα πλακάζουμε, Τάσο. Μην τα ψήσεις να μαρκάρει. Ξεκινάμε πάντα στα πρώτα 5 λεπτά, έτσι. Μπροστά τώρα παίξε, πάρτε μπροστά. Κύριε μαμάκι, κύριε. Βγείτε να πιέσετε. Κάνε μάψη Παναγιώτη. Βασίλη, μην ξαναγίνεις στη μένα και δεν μαρκάρουμε στο χώρο μας. Από εκεί τώρα, πάμε Μάκη, γρήγορα μέσα Μάκη. Μπράβο, πάμε στη θέση μας τώρα, στους χώρους σας, έλα. Μέσα, πήγαινε Αργύρι, δυνατά. Πάμε Αργύρι. Καλό είναι Αργύρι, μπράβο. Πήγαινε πάνω, γρήγορα. Έτσι τώρα, πάλι. Μπροστά με τον Κούρτη, έλα μπροστά. Μπράβο. Πήγαινε μέσα. Πήγαινε Γιώργο, έχεις περάσει. Πιέστε τώρα, πιέστε να πάρουμε μπάλα. Πάμε Γιώργο! Μαρκάρετε Γιώργο, αυτή που είναι αντίπαλη. Χρήστο, όχι έτσι. Χρήστο. Γιώργο! Γιώργο, κάνετε όλα αυτά που είπα να μην κάνετε. Στο παράζι η πάσα όχι. Πήγαινε Τάσο πάλι. Έβγαλε. Μπροστά πιο καλά. Πάμε, πιέστε. Πάσα τώρα. Άρε τα Στέλιο! Στέλιο δεν έχει πάσα καμία. Φάουλ είναι αυτό. Είναι τάκινγκ, κύριε. Φάουλ είναι. Φτιαχτείτε τώρα, Παναγιώτη, φτιαχτείτε με τον Γιώργο. Το ίδιο μάχη πριν, πήγαινε Αργύρι, τώρα, δυνατά! Πάμε Αργύρι. Έλα την πάσα. Συνεννοηθείτε εκεί.
Γιώργο στην πλευρά σου. Δεν πειράζει Μίτσο, καλό είναι. Μίτσο, κοίτα τον Αργύρι. Το ίδιο με τον Αργύρι όμως, Βατσάκη. Πήγαινε πάνω του, πήγαινε. Για πάλι. Πίεσε. Πολύ καλό, μπράβο. Μπράβο, Μπράβο, ωραία, πάμε ετοιμάσαι. Κώστα. Δεν Μπράβο, ετοιμάσαι. πάμε. Πιέστε τώρα. Πάμε, Γιώργο, έλα, βρίσκας. πήγαινε, πίεσε, πάτε. Πάμε Τάσο. Μας είναι πιο μέσα. Άμα γυμνάζει. Πιο μαλακά, Χρήστο, αν θες να κάνεις αυτό πιο μαλακά λίγο. Δεν γίνεται τώρα. Πάμε γρήγορα. Κοίτα πάρα, Τάσο! Αλλά κόκκινη είναι. Πήγε Γιώργο ψηλά, εσύ. Πήγε Γιώργο στη γραμμή, επάνω στη γραμμή. Πάμε. Μπράβο. Πολύ καλό, πάμε. Κάτσε και για το σου. Γιώργο, κοίτα. Αλλάξτε, κάντε αυτό που έχουμε πει. Κάντε αυτό που έχουμε πει, μωρέ Γιώργο. Το παίκ, το πλάσμα. Έλα, πρώτη μπάλα. Ρε Κώστα. Πήγαινε Γιώργο, πήγαινε και εκεί. Πάρ' την μπάλα, έλα. Εντάξει. Αργύρης, πήγαινε, δώσ' του. Πήγαινε Γιώργο. Δυσίασε Ανδρώσοβλη, εσύ. Πάμε, πήρατε. Πήγαινε Τάσο. Μέσα! Πίεσε. Μπράβο. Πάσα. Ρε Κώστα, πάσα μωρέ. Πάλι τα ίδια. Πάμε, πιέστε. Πάμε μπροστά, έλα Μίτσο. Πάμε Γιώργο, πάμε στην μπάλα. Πήγαινε Αργύρη. Κοίτα Γιώργο, πάμε Αργύρη. Πάμε Βάτος, Τάσο. κανένας δεν κάνει. Γιώργο, βάτο. Δίπλα είναι. Έχει Παναγιώτη. Πιο καλή πάσα γρήγορα, γιατί κουβαλάς την μπάλα. Παίξτε λίγο γρήγορα και απλά. Γρήγορα Αργύρη. Άντε Αργύρη.